Φίλοι του News Hub, γεια σας. Σήμερα φιλοξενούμενος του News Hub είναι ο οικονομολόγος Γιώργος Σατσαλάκης. Ο κύριος Σατσαλάκης είναι αναπληρωτής καθηγητής στο Πολυτεχνείο Κρήτης, στο εργαστήρι ανάλυσης δεδομένων και πρόβλεψης. Κύριε Σατσαλάκη, καλώς ήρθατε στο News Hub. Καλημέρα σε εσάς και στους ακροατές μας ή τηλεθεατές μας. Ζήτησα να κάνουμε αυτή τη συνέντευξη μαζί γιατί η πτώση της Silicon Valley Bank έφερε μνήμες από την πτώση της Lehman Brothers και στις οικονομικές εφημερίδες τα πρωτοσέλιδα απασχολούνται με αυτό. Και θα ήθελα να μας δώσετε το πρώτο σχόλιο σας για τις διαφορές και τις ομοιότητες που έχει η πτώση της Silicon Valley Bank με την πτώση της Lehman Brothers που έφερε τη μεγάλη οικονομική κρίση του 8. Ναι, να πούμε καταρχήν ότι μέχρι τώρα τρεις τράπεζες έχουν αποτύχει στην Αμερική. Είναι η Silvergate από τις αρχές προηγούμενης εβδομάδας, είναι η Silicon Valley που σωστά είπατε και είναι και η Signature Bank που έγινε γνωστό χθες ότι απέτυχε. Οι τράπεζες έχουν σκοπό να προστατεύουν τις καταθέσεις μας ως ένα ασφαλές σημείο. Και εμείς τις εμπιστευόμαστε γι' αυτό, προκειμένου να έχουμε τα χρήματα κάτω από το στρώμα, με όσους κινδύνους συνεπάγεται αυτό. Οπότε ο ένας ρόλος των τραπεζών είναι να προστατεύουν τις καταθέσεις μας και επειδή το χρήμα όσο κάθεται και δεν κινείται στην αγορά, δεν γίνονται επενδύσεις και δεν αναπτύσσεται η οικονομία και ο πρώτος που ανακάλυψε αυτή τη σημαντικότητα ότι το χρήμα πρέπει να κινείται στην οικονομία ήταν ο Μέγας Αλέξανδρος, ο οποίος όταν πήρε το χρυσό του δαρείου δεν τον μετέφερε στη Βεργίνα να τον κρύψει στα υπόγεια, αλλά τον έκοβε νομίσματα και δημιούργησε τις Αλεξάνδριες, δημιούργησε δηλαδή πόλεις, θα λέγαμε τώρα έργα υποδομής στη σημερινή κοινωνία μας με δημόσιες δαπάνες. Έτσι οι τράπεζες λοιπόν θα πρέπει τα χρήματα των καταθετών να τα δανείζουν σε επιχειρήσεις, οι οποίες επιχειρήσεις θα πρέπει να έχουν υγιή επιχειρηματικότητα, να έχουν πλάνα και μελλοντικά έσοδα, τα οποία θα μπορούν να καλύψουν και τις δόσεις και τους στόκους των δανείων και φυσικά να τους αποφέρουν κάποιο κέρδος στο μέλλον. Αυτό είναι ο ρόλος των τραπεζών και όσο τον επιτελούν, όλα πάνε μία χαρά στην οικονομία, διότι έτσι συμβάλλουν στην ανέβρεση κεφαλαίων για να γίνονται νέες επενδύσεις, να δημιουργούνται θέσεις εργασίας, να μειώνονται οι ανισότητες στην κοινωνία, να βρίσκουν εύκολα δουλειά οι νέοι κυρίως και να μην φεύγουν στο εξωτερικό, στην περίπτωσή μας και ούτω καθεξής. Για να λειτουργούν έτσι οι τράπεζες υπάρχουν μετά την κρίση του 2008 αρκετές δικλείδες ασφαλείας, όπως για παράδειγμα οι τράπεζες δεν μπορούν να δανείζουν όλα τους τα ίδια κεφάλαια, πρέπει να διατηρούν για μας περίπου 8-10% ανάλογα με τον κίνδυνο και στην Αμερική είναι περίπου 4-5% και εκεί ανάλογα με τον κίνδυνο και μάλιστα αν στην Αμερική δανείζουν με ενέχειρο bitcoin και άλλα κρυπτονομίσματα που εκεί επιτρέπεται, θα πρέπει αυτός ο δανεισμός να γίνει από τα δικά τους κεφάλαια και όχι από τις καταθέσεις των πελατών. Επειδή τα κρυπτονομίσματα έχουν τεράστιο κίνδυνο, οπότε όταν ένα δάνειο με εγγύηση κρυπτονομίσματα θετηθεί, θα χάσουν οι μέτοχοι της τράπεζας και όχι οι καταθέτες. Σε σχέση λοιπόν τώρα με το 2008, αυτοί οι κανονισμοί εξασφαλίζουν αρκετά σημαντικά σχεδόν όλες τις τράπεζες και κατ' επέκταση τους καταθέτες, εφόσον ακολουθούν αυτούς τους όρους και αυτούς τους και αυτές τις κανονισμούς των τραπεζών. Και εκείνο το οποίο έχει σημασία πλέον είναι οι τράπεζες να μην παραβούν αυτούς τους κανονισμούς για οποιοδήποτε λόγο. Και αν το κάνουν θα πρέπει προηγουμένως να έχουν ενημερώσει τις ρυθμιστικές αρχές. Πολλές φορές
Μερικές τράπεζες όπως αυτή η Silicon Valley έχει συγκεκριμένη δραστηριότητα να χρηματοδοτεί ειδικές αγορές. Το ίδιο είχε κάνει και η Silvergate. Η Silvergate χρηματοδοτούσε κυρίως και είχε μεγάλους πελάτες εταιρείες κρυπτονομισμάτων. Δηλαδή όταν εμείς πηγαίναμε και αγοράζαμε με δολάρια κάποια κρυπτονομίσματα, αυτοί που πουλούσαν τα κρυπτονομίσματα έπρεπε να έχουν μια τράπεζα να καταθέτουν τα δολάρια. Οπότε η Silvergate έκανε αυτό ακριβώς το πράγμα, κατέθετε εκεί τα δολάρια, μάλλον λάβανε εκεί τα δολάρια των εταιριών κρυπτονομισμάτων. Το αποτέλεσμα ήταν να μην υπάρχει τόκος από πλευράς τράπεζας, επειδή δεν ήταν πολλές οι τράπεζες που παρήχαν αυτή την υπηρεσία, η τράπεζα δεχόταν άτοκες καταθέσεις. Οπότε τα κεφάλαια αυτά των καταθέσεων τα έδιναν σε δάνεια με εγγυήσεις κυρίως κρυπτονομισμάτων και ευτυχώς αυτό το ποσό δεν ήταν πολύ μεγάλο, αλλά τις περισσότερες καταθέσεις αγόραζαν έντοκα γραμμάτια και ομόλογα του δημοσίου, οπότε κέρδιζε η τράπεζα από τους τόκους αυτών των επιτοκίων των ομολόγων. Επειδή όμως τα κρυπτονομίσματα το τελευταίο καιρό έχουν μεγάλες απώλειες, πολλοί πουλούσαν κρυπτονομίσματα και ζητούσαν να πάρουν πίσω τα δολάριά τους. Άρα οι μεγάλοι καταθέτες που παρήγαγαν κρυπτονομίσματα άρχισαν να αποτραβούν τις καταθέσεις τους από τη Silvergate και το τελευταίο τρίμηνο του 2022 τράβηξαν περίπου 9 δισεκατομμύρια καταθέσεις. Οπότε η τράπεζα έπρεπε να πουλήσει τα ομόλογα και να πάρει πίσω τα λεφτά το δανείο για να μπορεί να δώσει τα ποσά των καταθέσεων που ζητούσαν. Αυτό όπως καταλαβαίνετε δεν είναι τόσο εύκολο να πάρεις πίσω τα δάνεια, οπότε η επιλογή που τους έμεινε ήταν να ρευστοποιήσουν τα ομόλογα. Τα ομόλογα όμως έχουν μία ονομαστική αξία, η οποία εκεί, όταν... συγχωρείτε, να διευκρινίσουμε λίγο κάτι, γιατί αυτό που λέτε είναι πολύ σημαντικό. Όταν μία τράπεζα δεν μπορεί να επιστρέψει χρήματα μέσω των δανείων που έχει δώσει, πρέπει να τα δώσει από τα λεφτά που έχουν βάλει καταθέτες για να γίνει το κεφάλαιο της τράπεζας. Σωστά? Το μεγαλύτερο μέρος των καταθέσεων έχει δανειστεί ή έχει επενδυθεί κάπου για να παράγει κάποιο εισόδημα. Η Silvergate είχε δανείσει περίπου 1,5 δις και τα υπόλοιπα 11 δις ευτυχώς τα είχε σε ομόλογα του Αμερικάνικου Δημοσίου κτλ. Άρα δεν ήταν σε δάνεια, οπότε εύκολα μπορούσε να τα ρευστοποιήσει, διότι ένα δάνειο δεν μπορείς να το πάρεις πίσω όταν το έχεις δώσει. Η ζημία όμως πάει στους επενδυτές, έτσι, της τράπεζας. Η ζημία μπορεί να πάει στους καταθέτες ή στους επενδυτές. Για να μην πάει στους καταθέτες, θα πρέπει οι μέτοχοι να καλύψουν τη ζημία με ίδια τους κεφάλαια. Αυτό, αλλιώς, από τα κεφάλαια των μετόχων λοιπόν η ζημία. Αλλιώς θα τα πάρουν από τους καταθέτες. Οπότε λοιπόν η Silvergate αναγκάστηκε να πουλήσει ομόλογα κάτω από την ονομαστική τους αξία. Τα ομόλογα όταν τα πουλήσεις στη λήξη τους είναι ok γιατί θα πάρεις τα χρήματα που έδωσες. Όταν τα πουλήσεις όμως νωρίτερα και στην οικονομία υπάρχουν πολύ ψηλά επιτόκια, ουσιαστικά τα υψηλά επιτόκια, τα οποία οφείλονται στον πληθωρισμό, για να κατεπολεμήσουν τον πληθωρισμό έχουμε αυξήσει τα επιτόκια, τα υψηλά επιτόκια δίνουν μεγαλύτερες αποδόσεις στα ομόλογα, αλλά μειώνουν την αξία τους. Άρα καθώς τα πουλούσαν, μειώθηκε η αξία τους και έγραψαν πάνω από 1 δις ζημιές. Αυτό το 1 δις ζημιές έπρεπε άμεσα να καλυφθεί με αύξηση μετοχικού κεφαλαίου. Σε άλλη περίπτωση, για να μείνουμε λίγο εδώ, σε άλλη περίπτωση έπρεπε, αν τυχόν και είχαν μια πληροφόρηση, είχαν μια διορατικότητα οι μέτοχοι, να κρατήσουν ομόλογα και θα έπαιρναν περισσότερα από τις αποδόσεις. Έτσι ναι, δεν είναι? Αν μπορούσαν να κρατήσουν, αλλά αν ήταν σίγουροι, ας πούμε, για τα κρυπτονομίσματα.
Από τη στιγμή που έχεις πελάτες που θέλουν να αποσύρουν τις καταθέσεις, πρέπει να πουλήσεις τα ομόλογα, να βρεις τα λεφτά, να δώσεις, να κάνεις αναλέψεις οι πελάτες σου. Άρα το πρόβλημα δημιουργείται πρώτον από την αβεβαιότητα εξαιτίας της απόσυρσης των καταθέσεων, μετά έρχεται το πρόβλημα ότι πρέπει να πουλήσεις τα ομόλογα που αν τα πουλάγες στη λήξη τους δεν θα έχει ζημιά, αλλά τώρα επειδή τα πουλάς νωρίτερα θα έχει ζημιά. Η ζημιά που δημιουργήθηκε στη Silvergate ήταν περίπου $1 δις. $1 δις είναι ένα μεγάλο ποσό και όταν προσπάθησε να αυξήσει τα ίδια της κεφάλαια, δυστυχώς δεν βρέθηκαν επενδυτές να βάλουν καινούρια χρήματα, διότι έβλεπαν ότι η κατάσταση πήγαινε προς χρεοκοπία. Παρόλο που στα μέσα του τριμήνου του 2022 είχε δανειστεί από μία άλλη τράπεζα μερικά χρήματα και η άλλη τράπεζα τα ζητούσε πλέον πίσω αφού είδε ότι είναι σε δύσκολη κατάσταση, οπότε πούλησε ομόλογα, έγραψε ζημιές, δεν μπορούσε να καλύψει με ίδια κεφάλαια αυτές τις ζημιές και δήλωσε εθελοντική ρευστοποίηση πριν γίνει οριστική χρεοκοπία και στην Αμερική οι καταθέσεις είναι προστατευμένες μέχρι το ποσό των 250.000 ευρώ, υπάρχει εγγύηση. Από εκεί και μετά οι επιπλέον καταθέτες δεν μπορούν να αποζημιωθούν. Παίρνουν το ρίσκο τους. Καταθέσεις τους. Και φυσικά οι μέτοχοι έχασαν όλη την αξία των μετοχών τους, αφού σε μία μέρα μόνο η τιμή μειώθηκε 60% και στη διάρκεια των περασμένων ημερών η μετοχή σχεδόν έχει εξαϊλωθεί. Άρα οι μέτοχοι έχασαν τα λεφτά τους και αυτοί οι οποίοι έχουν καταθέσει πάνω από 250.000 ευρώ και δεν πρόλαβαν να τις πάρουν, οι οποίοι είναι περίπου 4 δις, θα έχουν και αυτοί απώλειες. Βέβαια, τα τελευταία μέτρα που ανακοινώθηκαν εχθές από την Fed και τις Αμερικάνικες Αρχές, ίσως να ανακτήσουν ένα μέρος των απώλειών. Αν υπάρχουν ρευστοποιήσιμα στοιχεία, μπορούν να ρευστοποιηθούν σε καλές τιμές. Κάτι ανάλογο τώρα είναι και στη Silicon Valley Bank. Λοιπόν, στη Silicon Valley τώρα ήταν μια εταιρεία η οποία είχε επικεντρωθεί κυρίως στην χρηματοδότηση startups επιχειρήσεων και είχε πολλές συναλλαγές με τις startups επιχειρήσεων. Έτσι, πολλές startups, νεοφυείς επιχειρήσεις είχαν τις καταθέσεις εκεί. Η αύξηση όμως των επιτοκίων και οι ανάγκες για ρευστότητα σε αυτές τις επιχειρήσεις είναι πολύ μεγάλη, διότι αναπτύσσονται πάρα πολύ γρήγορα και άρχισαν σταδιακά και αποτραβούσαν καταθέσεις. Η Silicon Valley αναγκάστηκε να ρευστοποιήσει ομόλογα για να καλύψει την απόσυρση των καταθέσεων, με αποτέλεσμα να εγγράψει και αυτή οι ζημιές. Και βλέποντας αυτό οι ρυθμιστικές αρχές και ουσιαστικά βλέποντας ότι αυτές οι ζημιές δεν καλύπτονται από το 4-5% των ιδίων κεφαλαίων που δεν θα έπρεπε να δανείζει, τους αφαίρεσε την άδεια πριν μερικές μέρες και η εταιρεία είχε τρεις επιλογές βασικά, είτε να διασωθεί με κρατικά κεφάλαια όπως έγινε το 2008, αυτό όμως αποκλείστηκε διότι έχουν ήδη ληφθεί πολλά μέτρα μετά το 2008 και δεν θα πρέπει να χρησιμοποιηθεί αυτό το τελευταίο έσχατο μέτρο, οπότε υπήρχαν δύο επιλογές πλέον, είτε να κάνει αύξηση κεφαλαίου, που και αυτό ήταν πρακτικά αδύνατο, είτε να καθαριστεί και να ρευστοποιήσει τα πάγια στοιχεία της και κάποιοι από τους καταθέτες που είχαν πάνω από $250.000 θα έχαναν σημαντικά ποσά. Υπήρχε μία τράπεζα που είχε καταθέσεις στην Silicon Valley πάνω από 3 δισεκατομμύρια. Σύμφωνα με τις χθεσινές αποφάσεις τώρα της ΦΕΤ και των Αμερικάνικων Αρχών, πρόκειται όλες αυτές τις ανασφάλιστες καταθέσεις να τις εγγυηθεί μάλλον το Αμερικάνικο κράτος. Θα δούμε τις λεπτομέρειες σήμερα αυτών των κανονισμών. Οπότε ενδέχεται να μην χαθούν σημαντικά κεφάλαια
των καταθετών, διότι οι περισσότεροι καταθέτες στη συγκεκριμένη τράπεζα ήταν άλλες επιχειρήσεις και κυρίως startups επιχειρήσεις, νεοφυείς επιχειρήσεις, και είναι μια έκτακτη κατάσταση, διότι όταν υποστούν ζημιές οι νεοφυείς επιχειρήσεις, ενδέχεται όλη αυτή η τεχνολογική ανάπτυξη που επιδιώκουμε, κυρίως μέσα από την τέταρτη τεχνολογική ανάπτυξη, να πάει πάρα πολύ πίσω, διότι η χρεοκοπία αυτών των επιχειρήσεων πάνω στο ξεκίνημά τους θα δημιουργούσε πολλά προβλήματα πέρα της χρεοκοπίας, αλλά και στον ανταγωνισμό στους τεχνολογικούς τομείς που υπάρχει μεταξύ της Δύσης και της Ανατολής. Να το προλάβατε την επόμενη ερώτησή μου, γιατί μια τράπεζα που κατεξοχήν χρήματο τη startup επιχειρήση σίγουρα θα επηρεάσει στο μέλλον και την εξέλιξη των startup επιχειρήσεων. Πριν όμως να πάμε στη σύγκριση με την Lehman Brothers, γιατί η κυρία Τζάνετ, ο υπουργός Οικονομικών, έδωσε μια διασφάλιση ότι δεν θα μεταφερθεί αυτή η κρίση και δεν θα υπάρξει διασπορά. Όμως, πριν να φτάσουμε εκεί, θέλω να μας πείτε, σύμφωνα με τα στοιχεία τα οποία δόθηκαν στη δημοσιότητα, η Silicon Valley Bank χρειάστηκε γύρω στα 2,5 δις. Στο ενεργητικό της είχε πάνω από 200 δις. Πώς γίνεται να έχει μια τράπεζα τόσο μεγάλο ενεργητικό, δηλαδή 212 δις νομίζω, και επειδή χρειάζεται 2,5 δις να οδηγείται σε χρεοκοπία? Ναι, αυτά τα 2,5 δις δεν καλυφτόταν από το 4% των ιδίων κεφαλαίων που θα έπρεπε να κρατά χωρίς να τα έχει δανείσει. Αυτό ήταν το βασικό πρόβλημα. Οπότε έπρεπε να αναγκαστεί να αυξήσει το μετοχικό της κεφάλαιο για να καλύψει αυτή τη ζημιά. Από τη στιγμή που δεν μπορούσε να γίνει αυτό, δημιουργείται το πρόβλημα, διότι πουλάει πλέον τα ομόλογα που έχει σε τιμές κάτω του κόστους αγοράς. Αυτό οπότε πρέπει να κατά... ναι. Ναι, ναι, ναι. Αυτή η ζημιά, εάν πουλούσε κάποιο άλλο περιουσιακό στοιχείο το οποίο το πουλούσε στην τιμή που είχε αγοράσει, ίσως να μην υπήρχε ο κίνδυνος. Αλλά όταν έχουμε, αυτό είναι μία από τις παρενέργειες του πληθωρισμού, όταν έχουμε αύξηση των επιτοκίων για να καταπολεμήσουμε τον πληθωρισμό και τυχαίνει να πουληθούν από κάποιους ομόλογα πριν τη λήξη τους, καταγράφουν ζημιές, παρόλο που τα ομόλογα έχουν μεγαλύτερες αποδόσεις. Επειδή όμως η αξία τους πέφτει, καταγράφουν ζημιές. Για να πάμε τώρα και στη σύγκριση με τη Lehman Brothers, γιατί τέτοιες ζημιές φέρνει, δημοσιεύσατε δύο κείμενα, ένα στην Καθημερινή εχθές και σήμερα ένα στο News Hub, που έχει να κάνει με αυτό το θέμα. Λέτε σε ένα σημείο ότι οι τιμές στην αγορά των ακινήτων επηρεάζουν κι άλλους τομείς της οικονομίας. Θέλω να μας πείτε τώρα, επειδή η Lehman Brothers είχε να κάνει με αυτό, πώς επηρεάζουν οι τιμές των ακινήτων κι άλλους τομείς της οικονομίας? Ναι, κοιτάξτε, ο κυριότερος επηρεασμός γίνεται όταν υπάρχει υψηλή ζήτηση στα ακίνητα. Οι τιμές ανεβαίνουν. Η υψηλή ζήτηση πριν το 2008 δημιουργήθηκε από την απόφαση του τότε Προέδρου της Αμερικής, του Κλίντον, και του Κρίσπα, του διοικητή της Federal Bank, να χαλαρώσουν τους όρους εγγυήσεων, ώστε να πάρουν όλοι οι πολίτες στεγαστικά δάνεια. Δηλαδή ουσιαστικά να πάρουν στεγαστικά δάνεια με την εγγύηση του δημοσίου και όχι με δικές τους εγγύησεις. Αυτό είχε σαν αποτέλεσμα να αυξηθεί πάρα πολύ η ζήτηση για σπίτια, και έτσι έφτασε σε λίγο καιρό σπίτια που έκαναν 200.000 να πουλούνται 400 και 450.000. Αυτοί λοιπόν που αγόραζαν τα σπίτια με 400.000 και 350.000 και είδαν αργότερα να πέφτουν οι τιμές, γιατί από κάποια στιγμή και μετά όλοι κατάλαβαν ότι αυτό θα οδηγούσε στη φούσκα των ακινήτων, ενώ είχα πάρει ένα δάνειο 400.000, έφτασε κάποια στιγμή το σπίτι τους να κοστίζει 300 χιλιάρικα, 250 χιλιάρικα. Οπότε έλεγαν, τι να πληρώνω, ένα δάνειο για 400.000 και 450, όταν το σπίτι μου κοστίζει μισά λεφτά? Ουσιαστικά έλεγαν, πάρτε το δάνειό σας
και δεν ενδιαφέρομαι να το αποπληρώσω και εγγύηση είναι το σπίτι, πάρτε και το σπίτι. Έτσι χάθηκαν πάρα πολλά λεφτά, δηλαδή δάνεια που δεν επιστράφηκαν, με αποτέλεσμα τότε η Αμερικάνικη κυβέρνηση να αφήσει τη Lehman Brothers να χρεοκοπήσει και να διασώσει τις άλλες τράπεζες, οι οποίες είχαν τεράστια κεφάλαια και διαχειριζόταν. Σήμερα στην Αμερική αυτή η τράπεζα, η Silicon Valley, είναι η 16η τράπεζα, δεν είναι στις 5-6 μεγάλες συστημικές τράπεζες. Υπάρχει ένας κανονισμός στην Αμερική που καμία τράπεζα δεν μπορεί να συγκεντρώσει πάνω από το 10% των καταθέσεων, άρα δεν αφήνουν καμία τράπεζα να μεγαλώσει τόσο πολύ. Και επίσης όλα αυτά τα μέτρα που έχουν πάρθει από το 2008 και μετά εξασφαλίζουν τουλάχιστον τις συστημικές τράπεζες που έχουν τις μεγάλες καταθέσεις ότι δεν θα πέσουν σε αυτό το κίνδυνο. Γι' αυτό βλέπουμε ότι όλες αυτές οι τράπεζες παρουσιάζουν και το πρόβλημα είναι αρκετά μικρές και βλέπουμε και άμεση παρέμβαση και στην περίπτωση της Silvergate αυτό ρευστοποιήθηκε μόλις είδε ότι ήταν σε δύσκολη κατάσταση γιατί πραγματικά δεν είχε άλλη επιλογή. Μια επιλογή είναι να αγοράζονται αυτές οι τράπεζες από άλλες μεγαλύτερες που έχουν τη δυνατότητα και τα οικονομικά κεφάλαια, αλλά υπάρχει ο περιορισμός ότι δεν πρέπει να περάσουν το όριο το 10% των καταθέσεων. Οπότε οι μεγάλες τράπεζες είναι δύσκολο να αγοράσουν αυτές τις μικρές. Θα πρέπει μεσαίου μεγέθους τράπεζες που έχουν λιγότερο από το 10% των καταθέσεων να προβούν σε μια τέτοια αγορά. Μέσα στο Σαββατοκύριακο δεν ήταν δυνατόν να βρεθεί εύκολα αγοραστής, παρόλο που αυτή θα ήταν η καλύτερη λύση. Οπότε υπάρχουν αυτά τα μέτρα από την κυβέρνηση της Αμερικής και θα διαθέσει έκτακτους δανεισμούς σε τράπεζες που έχουν ανάγκη από τέτοια κεφάλαια, ώστε να μην οδηγηθούν στη χρεοκοπία. Και αυτό ίσως είναι καλό. Παρόλα αυτά, όμως, ο κίνδυνος της ανησυχίας και οι μνήμες από το 2008 με τη Lehman Brothers εξακολουθούν να υπάρχουν στην ψυχολογία των επενδυτών και θα δούμε αναταράξεις στις αγορές των χρηματιστηρίων όλη αυτή την εβδομάδα και επίσης θα δούμε ότι οι επενδυτές θα προσπαθήσουν να δουν σε ποιες τράπεζες υπάρχει το ενδεχόμενο να αποσυρθούν καταθέσεις και ποιες τράπεζες σε αυτή την περίπτωση θα αναγκαστούν να πουλήσουν ομόλογα σε χαμηλότερες τιμές από ό,τι τα αγόρασαν, οπότε θα καταγράψουν ζημιές και επίσης θα δουν στη συνέχεια εάν τα κεφάλαια που πρέπει να κρατούν και δεν τα δανείζουν αυτό το 4 ή 5% αρκεί για να καλύψει αυτή τη ζημιά. Αν δεν αρκεί για να καλύψει τη ζημιά θα οδηγηθούν σε δυσμενή οικονομική κατάσταση και πιθανόν να είναι κοντά στη χρεοκοπία. Οπότε θα πουλήσουν τις μετοχές αυτών των εταιριών και θα προσπαθήσουν να αποτραβήξουν τις καταθέσεις. Ένα άλλο πρόβλημα το οποίο δημιουργείται είναι ότι τώρα θα φοβηθούν οι άνθρωποι που έχουν καταθέσει σε μικρές τράπεζες και θα προσπαθήσουν να τις μεταφέρουν σε μεγαλύτερες και το ίδιο θα γίνει και στα κρυπτονομίσματα. Θα προσπαθήσουν οι επενδυτές των κρυπτονομισμάτων να μεταφέρουν τα χρήματά τους σε σταθερά κρυπτονομίσματα, αυτά που λέμε τα stable coin, τα οποία είναι συνδεδεμένα με το δολάριο, για να μην υποστούν τέτοιου είδους μειώσεις της περιουσίας τους. Φυσικά εδώ έχει σημασία να πούμε ότι τα κρυπτονομίσματα δεν αντιπροσωπεύουν καμία αξία. Δεν είναι όπως η μετοχή της ΔΕΗ, του ΟΤΕ και τα λοιπά που αγοράζουμε, που παίρνουμε ένα ποσοστό στο μετοχικό κεφάλαιο. Είναι καθαρά ένα προϊόν ζήτησης και προσφοράς, το οποίο πουλιέται και δεν έχει καμία αξία. Και η κατάρρευση της Silvergate μας έδειξε ότι όταν οι κάτοχοι κρυπτονομισμάτων πουλήσουν τα κρυπτονομίσματα και πάνε να πάρουν πίσω δολάρια, ίσως να μην τα βρουν. Αυτό είναι πολύ σημαντικό και το έχετε τονίσει και στα δύο κείμενα που έχετε δημοσιεύσει. Κλείνοντας, αυτό λοιπόν που, για να έτσι συνοψίσουμε, αυτό που έλεγε η Τζάνετ Γιέλεν, η Υπουργός Οικονομικών, για το ότι είναι κεφαλαιοποιημένες τράπεζες επαρκώς και υπάρχει ανεκτικότητα, ισχύει μέσα από αυτά που μας είπατε. Τελευταία ερώτηση για να κλείσουμε. Περιγράψατε ότι
οι άνθρωποι, ιδιαίτερα όσοι έχουν καταθέσει, όσοι κάνουν επενδύσεις, σε τέτοιες περιπτώσεις αναζητούν τη σιγουριά. Με όλα αυτά που είπατε, ανεβαίνει η τιμή του χρυσού? Κοιτάξτε, πάντα η τιμή του χρυσού ανεβαίνει σε περιόδους όπου υπάρχει αναστάτωση στις αγορές, διότι θεωρείται ένα καταφύγιο ασφαλές, επειδή ο χρυσός είναι ένα μέταλλο το οποίο δεν χάνει την αξία του με το πέρασμα του χρόνου και επίσης βασίζεται στην αρχή της σπανιότητας, είναι αρκετά σπάνιος και πολύ ακριβώς για να εξορυχθεί, με αποτέλεσμα να συγκεντρώνει τα στοιχεία ενός ασφαλούς επενδυτικού καταφύγιου. Αυτό θα το δούμε να συμβαίνει αυτές τις ημέρες, αλλά μετά τα τελευταία μέτρα που έλαβε η Αμερικάνικη κυβέρνηση, πιστεύουμε ότι ίσως εμφανιστούν σε κάποιες τράπεζες που αντιμετωπίζουν μεμονωμένα τέτοια φαινόμενα υποχρεωκοπία, τα οποία θα αντιμετωπιστούν τώρα εφόσον υπάρχουν αυτά τα μέτρα, και ίσως να μην έχουμε διασπορά του κινδύνου όπως έγινε με τη Lehman Brothers. Όχι, ίσως μάλλον είναι βέβαιο, διότι υπάρχουν πολλά μέτρα και εργαλεία στο τραπέζι αυτή τη στιγμή για να αντιμετωπιστούν τέτοιες κρίσεις. Απλά να πούμε ότι αυτού του είδους οι κρίσεις επηρεάζουν παγκόσμια πλέον την οικονομία, διότι είναι συνδεδεμένες οι παγκόσμιες αγορές. Πολλά από αυτά είναι ασφαλισμένες εταιρείες της Ιαπωνίας, της Ταϊβάν και ούτω καθεξής. Οπότε ό,τι συμβαίνει σε μία πλευρά της γης πλέον με την παγκοσμιοποίηση επηρεάζει σχεδόν όλες τις οικονομίες και κυρίως τις μεγάλες οικονομίες της Ευρώπης, της Αμερικής, της Ιαπωνίας, της Κίνας, Ινδίας κλπ. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω θερμά για την παρουσία σας εδώ στο News Hub. Γεια σας. Και εμείς σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή σας μέρα.